Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, είναι το Δελτίο των 6 στο Όμηρος TV με την Ελπίδα Ζαραδούκα. Πολλές αναταράξεις σημειώθηκαν αυτή την εβδομάδα τόσο στο εσωτερικό της χώρας όσο και στο εξωτερικό. Αμφίροπες ήταν οι συζητήσεις μεταξύ της Ελλάδας και πιο συγκεκριμένα του Υπουργού Οικονομικών Γιάννη Βαρουφάκη με τους Ευρωπαίους εταίρους. Ανόητα αφελή σε θέματα επικοινωνίας χαρακτήρισε ο Βόλφαν Ξόιμπλε τον Έλληνα Υπουργό Οικονομικών Γιάννη Βαρουφάκη, ενώ την ίδια ώρα ο Γερούν Ντάισελμπλουμ εμφανίζεται αρκετά σκληρός. Η απάντηση της ελληνικής πλευράς ήταν άμεση με τον Νίκο Παπά να χαρακτηρίζει τον Γερμανό Υπουργό Οικονομικών βασικό υποστηρικτή των αποτυχημένων πολιτικών, ενώ ο Πρωθυπουργός συνέδεσε το θέμα των γερμανικών αποζημιώσεων με τις ναζιστικές θηριωδίες. Το ρεπορτάζ είναι της Δώρα Σούπουλη. Εχμές κατά του Έλληνα Υπουργού Οικονομικών άφησε ο Γερμανός ομόλογος του Βόλφανγκ Σόιμπλε μέσα από πρόσφατη συνέντευξή του. Πιο συγκεκριμένα, ο ίδιος εξαπέλυσε υβριστικούς χαρακτηρισμούς κατά του Γιάννη Βαρουφάκη, υποστηρίζοντας πως είναι ανόητα αφελή σε θέματα επικοινωνίας. Την ίδια ώρα, μάλιστα, ο κ. Σόιμπλε έκανε λόγο για την εκπλήρωση της μνημονιακής πολιτικής, ενώ παράλληλα ξεκαθάρισε πως η Ελλάδα πρέπει να συζητήσει με τους εκπροσώπους των δανειστών. Darüber reden, dass das Memorandum of Understanding erfüllt wird. Das ist die Voraussetzung. Und erst wenn diese Voraussetzung gegeben ist, gibt es die Möglichkeit für die Auszahlung der noch möglichen Zahlungen aus dem Programm, also die 1,8 Milliarden für die letzte Tranche und die 1,9 Milliarden, die pending sind, weil die SMP-Profits nur ausbezahlt werden bei erfolgreichem. Also, dass er nun plötzlich naiv in Sachen Kommunikation wäre. Ο τσάρος της ελληνικής οικονομίας από την άλλη δεν θέλησε να σχολιάσει τους χαρακτηρισμούς Σόιμπλε. Στο μεταξύ και ο επικεφαλής του Eurogroup, Γερούν Ντάισελμπλουμ, υπογράμμισε πως πρέπει άμεσα να ξεκινήσουν οι διαπραγματεύσεις με τους Ευρωπαίους εταίρους και τους εκπροσώπους των δανειστών σε Βρυξέλλες και Αθήνα. Σύμφωνα μάλιστα με δημοσίευμα του Spiegel, ο Γερούν Ντάισελμπλουμ τόνισε χαρακτηριστικά πως εάν δεν τηρηθούν οι δεσμεύσεις από μέρους της ελληνικής πλευράς, δεν θα δοθεί ούτε ένα ευρώ. Με το πολιτικό θερμόμετρο να ανακορυφώνεται, η αντίδραση της ελληνικής πλευράς ήταν άμεση. Ο Υπουργός Επικρατείας Νίκος Παπάς επεσήμανε πως ο Γερμανός Υπουργός Οικονομικών ασκεί σκληρές πιέσεις, εξαπολύοντάς του οξία λεκτική αντιπαράθεση. Ταυτόχρονα, πηγές του Μαξίμου διαψεύδουν κατηγορηματικά την υλοποίηση του μνημονίου. Ο κύριος Σόιμπλε είναι ο βασικός υποστηρικτής των αποτυχημένων πολιτικών σε Ελλάδα και σε Ευρώπη. Είναι σαφές ότι η αποτυχία του σχεδίου ασφυξίας της Ελλάδας έχει φέρει κάποιους σε δύσκολη θέση. Οι σημερινές του δηλώσεις. Είναι επίσης σαφές ότι απευθύνονται στο εσωτερικό και εσωκομματικό του ακροατήριο. Τέλος, σε θολό τοπίο, ο Πρωθυπουργός από την πλευρά του, μέσα από το βήμα της Βουλής, εκτόξευσε προειδοποιητικές δηλώσεις σχετικά με το ζήτημα των γερμανικών αποζημιώσεων, διαβεβαιώνοντας ότι η ελληνική κυβέρνηση θα εργαστεί σκληρά ούτως ώστε να τηρηθούν όλες οι ανεκπλήρωτες υποχρεώσεις. Η νέα ελληνική κυβέρνηση θα στηρίξει πραγματικά και με όλες τις δυνάμεις την πρωτοβουλία για την ανασύσταση, ανασυγκρότηση και αναβάθμιση της Επιτροπής για την Διεκδίκηση των Γερμανικών Οφειλών και του Αναγκαστικού Κατοχικού Δανείου προς την Ελλάδα. Μια πρωτοφανής ληστεία σημειώθηκε εχθές στην ΕΙΔΑ Παμαρουσίου. Ληστές εισέβαλαν στο κατάστημα και υπό την απειλή όπλου επιχείρησαν να αφαιρέσουν τα χρήματα από τα ταμεία. Όμως το κακό ήρθε από αλλού. Το τι έγινε στη συνέχεια στο ρεπορτάζ του Σοκράτη Χαρίτου. Σενάριο αστυνομικής ταινίας θυμίζει η ληστεία που σημειώθηκε στο υποκατάστημα της ΕΙΔΑΠ στο Μαρούσι. Δεν ήταν μόνο οι ληστές, αλλά μερίδα από τα χρήματα του ταμείου πήραν και τρεις υπάλληλοι που εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία. Συνολικά, η ηλία των επιτίδων ήταν 70.000 ευρώ. Όλα συνέβησαν νωρίς το πρωί, όταν δύο μοτοσυκλετιστές εισέβαλαν στο υποκατάστημα, άρπαξαν τα χρήματα και έγιναν καπνός. Με το στόμα ανοιχτό όμως έμειναν οι αστυνομικοί, όταν εξετάζοντας το υλικό από την κάμερα ασφαλείας, διαπίστωσαν ότι χέρι στα μετρητά είχαν βάλει και τρεις υπάλληλοι. Πρόκειται για ένα 46χρονο, ένα 48χρονο και μία 60χρονη, που φαίνεται να επεξαίρεσαν 15.000 πλέον των 55.000 ευρώ που άρπαξαν οι ληστές. Οι υπάλληλοι συνελήφθησαν και οδηγήθηκαν ενώπιον της δικαιοσύνης, ενώ στα σπίτια τους οι αστυνομικοί εντόπισαν τα χρήματα. Συγκέντρωση διαμαρτυρίας σημειώθηκε την περασμένη Τετάρτη έξω από το Υπουργείο Εργασίας από συνταξιούχους που αποζητούσαν μια φωνή για να ακουστούν. Στην κάμερα του Όμηρος TV μίλησε και ο πρόεδρος συνταξιούχων του ΑΕ, κ. Στάτης Παντελής. Το ρεπορτάζ είναι της Δώρα Σούπουλη και της Ελπίδα Ζαραδούκα. Οι απαντήσεις του Υπουργού από τη χρονιά είναι αφορά ότι οι κάτι αλλά και διαχειριστές και δεν αλλάζει πολιτικές.
Περισσότεροι από 3.000 συνταξιούχοι συγκεντρώθηκαν στο κέντρο της Αθήνας διαμαρτυρώμενοι για τα δικαιώματά τους. Να κατέβουν οι τιμές και να έχουμε μια σύνταξη να μπορούμε να βγούμε. Σύμφωνα με τους συνταξιούχους, οι περικοπές που έχουν υποστεί τους καθιστούν αδύνατους να καλύψουν τις βασικές τους ανάγκες. Λόγω κατεβήκαμε που έχουν κόψει τα δώρα. Το είχαν εδώ. Να υπάρχει και περίληψη, που δεν υπάρχει περίληψη. Στη συνέχεια, ομάδα συνταξιούχων παρέδωσε υπόμνημα με τα αιτήματά του στο Υπουργείο Εργασίας, ζητώντας να μιλήσουν με τον κύριο Στρατούλη. Οι απεσμασμένοι συνταξιούχοι έχουν συγκεντρωθεί σήμερα έξω από το Υπουργείο Εργασίας, διαδηλώνοντας για τα δικαιώματά τους, σύμφωνα με τους οποίους έχουν καταπατηθεί πλήρως από την κυβέρνηση. Στήριξη του Δημόσιου Ασφαλιστικού Συνταξιοδοτικού Συστήματος και αποκατάσταση των απολειών λόγω του PSI είναι μερικά μόνο από τα αιτούμενα που κατέθεσαν στον αναπληρωτή Υπουργό Κοινωνικών Ασφαλίσεων. Τα δισεκατομμύρια τα 15 και όλα τα άλλα που δουλεύουν σήμερα είναι δικά μας χρήματα και θα τα διεκδικήσουμε μέχρι τέλους. Σύμφωνα με τον πρόεδρο συνταξιούχων κύριο Τάτσι, οι συνταξιούχοι δεν έμειναν ικανοποιημένοι από τη συνάντηση με τον κύριο Στρατούλη. Οι νομοθεσίες, αυτά που ήταν όλα που κατέστρεψαν τη ζωή του συνταξιούχου και του εργαζόμενου στην πορεία, δεν απεσύρθηκε τίποτα. Εμείς λέμε το πλαίσιο μας αυτό, το είχαμε από την προηγούμενη κυβέρνηση που δεν μας θέλησε και πάμε σήμερα να τα λύσει η άλλη κυβέρνηση. Αυτό διεκδικούμε και δεν θα κάτσουμε φρόνημα. Και δεν λέμε ούτε στα εγγόνια μας να κάτσουμε φρόνημα. Οι συνταξιούχοι θα συνεχίσουν να βρίσκονται στους δρόμους μέχρι να υλοποιηθούν τα αιτήματά τους. Εδώ, όπου έρχονται να πούν όχι στα νέα μέτρα λειτουργίας και προσπαθούν να δώσουν τις ιδέες τους για τις διαπραγματεύσεις με τους Ευρωπαίους εταίρους. Εμπρός, λαέ, πισκύπη στο κεφάλι, ο μόνος δρόμος είναι επίθεση και πάλι. Στα διεθνή τώρα, όπου οι τζιχαντιστές έδωσαν στη δημοσιότητα βίντεο με ένα 10χρονο παιδί να σκοτώνει έναν αραβο-ισραηλινό πράκτορα της Μονσάτ, δείχνοντας έτσι για ακόμη μια φορά τη θηριωδία τους. Σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης κήρυξαν οι αρχές στο Βανουάτου έπειτα από το πέρασμα του τυφώνα ΠΑΜ. Ο απολογισμός για νεκρούς δεν έχει ακόμα επιβεβαιωθεί. Ευτυχώς όμως οι εκτιμήσεις μιλούν για μικρό αριθμό. Σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης κήρυξαν σήμερα οι αρχές στα νησιά Βανουάτου στο νότιο Ειρηνικό. Με ανέμους που ξεπερνούσαν 400 χιλιόμετρα την ώρα, κυκλώνας ΠΑΜ σάρωσε μία από τις πιο φτωχότερες χώρες του κόσμου. Το 90% των σπιτιών της πρωτεύουσας Sport Villa έχουν υποστεί καταστροφές. Οι επικοινωνίες έχουν διακοπεί και εκφράζονται φόβοι για δεκάδες νεκρούς. Μέχρι στιγμής οι αρχές επιβεβαίωσαν το θάνατο 6 ανθρώπων, αξιωματούχος του ΕΕ όμως έκανε λόγο για τουλάχιστον 44 νεκρούς. Δραματική έκκληση προς τη διεθνή κοινότητα απίθυνε ο πρόεδρος χώρας, ενώ κλιμάκια ανθρωπιστικών οργανώσεων έχουν φτάσει ήδη στην περιοχή για την ανακούφιση των πληγέντων. 10 άνθρωποι σκοτώθηκαν από τη σύγκρουση δύο ελικοπτέρων. Μεταξύ των θυμάτων βρίσκονται 3 διακεκριμένοι Γάλλοι αθλητές. Πρόκειται για την 25χρονη κολυμβήτρια Καμίλ Μουφά, τον 28χρονο πυγμάχο Αλέξη Βαστέν και την ιστιοπλό Φλωράν Σαρτό. Τα θύματα συμμετείχαν σε γυρίσματα τηλεοπτικού reality που προβάλλεται από τη γαλλική τηλεόραση. Τα αίτια της τραγωδίας δεν έχουν προς το παρόν διευκρινιστεί και οι αρχές διεξάγουν έρευνα. Στα ημιτελικά του κυπέλου Ελλάδος προκρίθηκε ο Ολυμπιακός μετά τη νίκη του επί της ΑΕΚ με 1-0 στο Ολυμπιακό Στάδιο με σκόρερ τον Χάρα. Το παιχνίδι επισκιάστηκε από επεισόδια μετά την είσοδο των οπαδών της Ένωσης στον αγωνιστικό χώρο. Περισσότερες λεπτομέρειες στο βίντεο της Ζωής Κέσκο. Ο Ολυμπιακός προκρίθηκε στα ημιτελικά του κυπέλου Ελλάδος ενώ οι διαιτητές αποφάσισαν την οριστική διακοπή του αγώνα λόγω επεισοδίων. Την νίκη στους Ερυθρόλευκους, οι οποίοι επικράτησαν με 1-0 της ΑΕΚ στο ΟΑΚΑ, έδωσε ο Χάρα στο 88ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Ολυμπιακός αναγκάστηκε να προχωρήσει σε αλλαγή καθώς ο Ντουρμάς τραυματίστηκε στο 10ο λεπτό. Ο Σουηδός δεν θα υπολογίζεται στα σχέδια του Περέιρα για τους επόμενους 3 μήνες. Η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι ήταν για τους Ερυθρόλευκους στο 22ο λεπτό, όπου μετά το φάουλ του Ντομίνγκες ακολούθησε σύγχυση στα καρέ της Ένωσης, αλλά ο Ανέστης μπλόκαρε σταθερά. Στο 33ο λεπτό η ΑΕΚ έκανε την πρώτη μεγάλη ευκαιρία, όταν ο Μάνταλος σέντραρε για τον Αραβίδη, αλλά ο Μποτία έδιωξε σε out. Στο 50ο λεπτό οι Ερυθρόλευκοι έκαναν δεύτερη αναγκαστική αλλαγή. Ο Μανιάτης τραυματίστηκε σοβαρά και χάνει το υπόλοιπο της σεζόν. 5 λεπτά αργότερα ο Μάνταλος έχασε την ευκαιρία να ανοίξει το σκορ μετά την κάθετη πάσα του Πλατέλα καθώς έστειλε την μπάλα στην αγκαλιά του Ρομπέρτο. Στο 64ο λεπτό η ατυχία αυτή τη φορά χτύπησε την πόρτα της ΑΕΚ καθώς ο Μάνταλος τραυματίστηκε και φαίνεται να χάνει το υπόλοιπο της σεζόν. Τη μεγαλύτερη ευκαιρία να ανοίξει το σκορ την έχασε το Σεβί στο 76ο λεπτό, ο οποίος μετά την σέντρα του Τσόρι και την αιστεία ανυπεράσπιστη έστειλε την μπάλα στο δοκάρι. Στο 82 η πολύ κακή έξοδος του Ανέστη παραλίγο να στοιχήσει στην Ένωση, αλλά οι Αραβίδης και Τζανετόπουλος πρόλαβαν να διώξουν την μπάλα. Όλα αυτά μέχρι το 88ο λεπτό, όπου ο Χάρα έστειλε την μπάλα στα δίχτυα μετά από αμφισβητούμενη φάση.
Ο Αργεντινός πανηγύρισε το τέρμα και δέχτηκε διάφορα αντικείμενα αλλά και φωτοβολίδες, ενώ παράλληλα οπαδοί εισέβαλαν στον αγωνιστικό χώρο. Ο διαιτητής της αναμέτρησης, κ. Κανελόπουλος, διέκοψε το παιχνίδι οριστικά. Οι Πειραιώτες περιμένουν την κλήρωση για να μάθουν τον αντίπαλό τους στην ημιτελική φάση του κυπέλου. Το δελτίο των σπουδαστών δημοσιογραφίας του ΙΕΚ Όμηρος έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Γεια σας!